Το πεινασμένο λαγουδάκι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα λαγουδάκι που το λέγαν Άκη. Μια νύχτα ο Άκης βγήκε από τη φωλιά του για να βρει κανένα καροτάκι να φάει. Όμως φοβόταν πολύ μήπως τον πιάσει κανένας κυνηγός, γι' αυτό προχωρούσε πολύ προσεκτικά. Τελικά έφτασε σε ένα λαχανόκηπο και μπήκε μέσα από μια τρύπα που είχε στο φράχτη. Ο λαχανόκηπος είχε πολλά λαχανικά και αρωματικά βότανα. Ντομάτες, αγκούρια, μαρούλια, κρεμμύδια, λάχανα, ρίγανη και δυόσμο. Απογοητεύτηκε λίγο όταν δεν βρήκε τα αγαπημένα του καροτάκια, γι' αυτό άρχισε να τρώει ένα λάχανο. Δεν πρόλαβε να φάει το πρώτο φύλλο όταν είδε πάνω του μια κάμπια που τον κοίταξε πολύ θυμωμένη. «Ποιος είσαι εσύ που θέλεις να φας το φαγητό μου? Φύγε γρήγορα από εδώ». «Γιατί να φύγω? Θέλω να φάω, πεινάω πολύ». «Να πας να φας αλλού, εδώ είμαι εγώ». «Καλά, φεύγω». Ο Άκης λοιπόν πήγε πιο πέρα και βρήκε ένα μαρουλάκι τρυφερό. Του άρεσε τόσο πολύ που από τη φόρα του το ξερίζωσε. Ξαφνικά μέσα από το χώμα ξεπετάχτηκε ένα σκουλίκι. «Γιατί μου χαλάς την ησυχία μου, φύγε από εδώ». «Πεινάω πολύ». «Ωραία, φάε το μαρούλι και άσε με ήσυχο». «Καλά, ευχαριστώ», είπε ο Άκης. Άρχισε λοιπόν να τρώει χωρίς σταματημό και να φουσκώνει η κυλίτσα του. Σιγά σιγά ξημέρωσε και ακούστηκαν βήματα. Ήταν ο κύριος Γιώργος ο κηπουρός που ήρθε στο λαχανόκηπό του για να τον φροντίσει, κουβαλώντας την τζουγκράνα του, το σκαλιστήρι του, το φτιάρι και το ποτιστήρι του. Ο Άκης το έβαλε στα πόδια και γύρισε λαχανιασμένο στη φωλιά του, αλλά με γεμάτη την κοιλιά του. Ο κηπουρός είδε τον κήπο του αναστατωμένο, αλλά δεν κατάλαβε τι είχε γίνει τη νύχτα. Σκάλισε, ξερίζωσε κάποια ζυζάνια που ενοχλούσαν τα φυτά του και πότισε. Μάζεψε ντομάτες, αγκουράκια και κρεμμύδια για να φτιάξει τη σαλάτα του και ρίγανη για να την αρωματίσει. Μετά σκέφτηκε ότι θέλει να φτιάξει και κεφτεδάκια, γι' αυτό έκοψε και λίγο δυόσμο. «Και επειδή μας τρέχουν τα σάλια, σας αφήνουμε να περάσετε εσείς καλά και εμείς ακόμη καλύτερα».